Καλώς ήρθατε στη νέα μας εκπομπή «Μόνο για τεμπέληδες». Αγαπάτε τα φυτά αλλά τα ξέρετε όλα? Είστε τεμπέλης. Θέλετε να έχετε πρασινάδα στο σπίτι αλλά ό,τι πιάσετε πεθαίνει? Είστε τεμπέλης. Και είστε στην κατάλληλη εκπομπή. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο εδώ στο YouTube κανάλι μου, το μέρος που θέλω να το νιώθετε σαν να είναι το δικό σας σπίτι. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα πιο όμορφα φυτά που είναι όμως για τεμπέληδες. Είστε από αυτούς που ξεραίνουν ακόμα και κάκτο? Μη σας νοιάζει, δεν είστε οι μόνοι. Ξέρω κι άλλους. Μάθετε λοιπόν σήμερα ποια φυτά είναι ανθεκτικά στην τεμπελιά μας ή πολύ απλά στην έλλειψη χρόνου και δημιουργήστε ένα περιβάλλον στο σπίτι σας βγαλμένο από περιοδικό. Γιατί αυτά τα φυτά που θα σας δείξω δεν είναι μόνο φυτά που θέλουν πολύ λίγη προσοχή, είναι όμως και τα πιο όμορφα και trendy φυτά αυτή την περίοδο. Το πρώτο φυτό που θα δούμε σήμερα είναι η αγαπημένη σανσεβιέρια ή αλλιώς στα ελληνικά snake plant, που βέβαια μην τρομάξετε, καμία σχέση δεν έχει με τα φίδια. Η σανσεβιέρια μπορεί μέσα στο σπίτι να αντέξει σε πολλαπλές συνθήκες φωτισμού, εκτός από το να πέφτει το φως κατευθείαν πάνω της. Μπορεί δηλαδή να είναι απλά σε ένα φωτεινό χώρο, μπορεί να είναι σε σκιά, μπορεί να είναι και σε μερική σκιά. Εγώ μέσα στο σπίτι έχω σανσεβιέριες, συγκεκριμένα σε περιοχή που δεν έχει σχεδόν καθόλου φως και τα πηγαίνουν εκπληκτικά. Χρειάζεται πότισμα μια φορά κάθε 10 με 15 μέρες. Εγώ στο σπίτι το χειμώνα τις σανσεβιέριες τις ποτίζω μια φορά το μήνα. Τόσο απλά. Δεύτερο πολύ όμορφο φυτό για το σπίτι, η παχύρα. Η παχύρα χρειάζεται πραγματικά πολύ κόπο για να καταστραφεί. Είναι ιδιαίτερα ανθεκτική και είναι και πολύ αγαπητή στο Feng Shui, καθώς λένε ότι έλκει όλη την οικονομική ευημερία, την καλή τύχη και τη θετική ενέργεια. Σας παρακαλώ, μπορείτε να μου φέρετε 3 παχύρες σπίτι? Τι 3? 3 για κάθε δωμάτιο. 13-33. Θα το γεμίσω παχύρες. Και είχα μια μικρούλα πάνω σε ένα ράφι. Με αυτή εδώ το τζόκερ κερδίζουμε, έτσι. Εν πάση περιπτώσει, είναι τεράστια. Η παχύρα μπορεί να είναι από πολύ μικρή μέχρι πολύ μεγάλη, μπορεί να φτάσει μέχρι και τα 2 μέτρα και θα δημιουργήσει μια πολύ ωραία φιλοσιά προς το ταβάνι του σπιτιού. Όπως είπα και πριν, είναι πολύ ανθεκτική και μπορεί να αντέξει όλες τις συνθήκες φωτός, εκτός από το να πέφτει ο ήλιος επάνω στα φύλλα της. Τοποθετήστε λοιπόν την παχύρα ή το φυτό της τύχης σε μια περιοχή που θα σας αρέσει και θα πρέπει να το ποτίζετε περίπου πάλι κάθε 10 με 15 μέρες. Και αφού έχουμε ξεκινήσει με τα φυτά του χρήματος και της τύχης, περνάμε στην πηλαία. Η πηλαία στα αγγλικά λέγεται Chinese Money Plant, το κινέζικο φυτό των χρημάτων. Γιατί στην Κίνα θεωρούν ότι φέρνει πάρα πολλά χρήματα. Να σας πω κάτι, προληπτικός δεν είμαι και δεν τα πιστεύω, αλλά για να το λένε 1,5 δισεκατομμύριο οι Κινέζοι, κάτι μπορεί να ξέρουν. Δεν χάθηκε και ο κόσμος. Και αν βάλτε και μια πηλαία μέσα στο σπίτι. Η πηλαία λοιπόν έχει καταγωγή την Κίνα και είναι ένα πανέμορφο φυτό με χαρακτηριστικά στρογγυλά φύλλα που όταν μεγαλώσει κάνει ένα σχήμα που δεν έχει όμοιό του κανένα άλλο φυτό. Δυστυχώς δεν είχα σήμερα να σας δείξω πηλαία, αλλά από τη φωτογραφία έχετε καταλάβει πολύ καλά ποιο είναι αυτό το φυτό. Προσοχή, η πηλαία δεν θέλει πολύ νερό. Γενικότερα τα φυτά δεν θέλουν πολύ νερό. Είχα βρει μια πολύ ωραία πηλαία, της έριξα παραπάνω νερό και μέσα σε 5 μέρες δυστυχώς είχαν πέσει όλα τα φύλλα. Αφήστε που το έχω και βρουσουζιά. Γιατί άμα η πηλαία φέρνει χρήματα και μετά καταφέρεις και την ξεράνεις και πέσουν τα φύλλα, τι γίνεται? Φεύγουν τα χρήματα. Ούτε θέλω να το σκέφτομαι. Άστο. Και με αυτά και με τα άλλα περνάμε σε έναν πολύ όμορφο και ξεχωριστό φύκο. Όχι τον φύκο το γνωστό που ξέρουμε μέχρι τώρα, αλλά τον φύκο αυτόν εδώ. Ο φύκος λιράτα. Ο φύκος λιράτα είναι ένα μοναδικό trend για τα φυτά εσωτερικού χώρου. Τον έχω συναντήσει σε μερικά από τα καλύτερα καταστήματα σε όλο τον κόσμο και τα καλύτερα ξενοδοχεία. Όσον αφορά το πότισμα, μία φορά στις 10 μέρες, 15 και ποτέ πολύ νερό. Είναι πάντα προτιμότερο να ρίχνουμε λιγότερο νερό στα φυτά παρά περισσότερο. Για να καταλάβετε, αν διψάει, θα αρχίσουν να κυτρινίζουν σιγά σιγά οι άκρες από τα φύλλα. Εάν από την άλλη δείτε τα φύλλα να γίνονται σκούρα καφέ και να μαυρίζουν, τότε έχετε ρίξει πολύ νερό και δυστυχώς δεν θα υπάρχουν και πολλά που θα μπορείτε να κάνετε από εκείνη τη στιγμή και ύστερα. Και περνάμε στο αγλαώνημα. Έτσι είναι η επιστημονική του ονομασία, αγλαώνεμα. Εμείς το λέμε στα ελληνικά αγλαώνημα. Είναι ιδιαίτερα ανθεκτικό φυτό με ελάχιστες απαιτήσεις. Και το αγλαώνημα το ποτίζουμε μια φορά στις 10 μέρες. Δεν μπορείτε να πείτε, έτσι. Έχω κρατήσει το λόγο μου. Πραγματικά φυτά για τεμπέληδες. Εδώ θέλω να κάνω μια μικρή σημείωση.
Μπορεί να λέμε ότι ένα φυτό χρειάζεται πότισμα κάθε 10 μέρες, 15 μέρες, 20 μέρες. Αλλά αυτό εξαρτάται από πολλούς παράγοντες. Πού βρίσκεται το φυτό σας μέσα στο σπίτι, πόσο ζέστη ή πόσο κρύο κάνει μέσα στο σπίτι. Θα σας φέρω ένα παράδειγμα. Αυτός εδώ φοίκος λιράτα, ένας μικρότερος παραδείγματος χάρη, θέλει λίγο νεράκι. Όταν έχουμε όμως ένα φυτό μέσα στο σπίτι μας πολύ μεγαλύτερο, 1-1,5 μέτρο, τότε χρειάζεται περισσότερο νερό. Επίσης, το νερό εξατμίζεται και με το πόσο ζεστό είναι το σπίτι ή πόσο φωτεινή είναι η περιοχή. Έτσι, όλα αυτά είναι σχετικά. Το φυτό είναι σαν το παιδί και σαν το σκυλί, όπου το βάλεις και όπως το μάθεις. Το επόμενο φυτό είναι πολύ αγαπημένο, το αγαπάνε γενιές και γενιές ανθρώπων, έρχεται στη μόδα, φεύγει από τη μόδα, αλλά πάντα επιστρέφει. Είναι το γνωστό, το πασίγνωστο Epipremnum aureum, ο πόθος. Εάν θέλετε λοιπόν ένα αναρριχόμενο φυτό για το σπίτι σας ή απλά ένα φυτό που πέφτει, τότε δεν υπάρχει καλύτερο. Στο σπίτι μου το έχω χρησιμοποιήσει σε 2-3 διαφορετικά μέρη. Έχω τοποθετήσει μια μικρή γλάστρα με πόθο πάνω σε μια βιβλιοθήκη και πέφτουν τα κλαριά του πόθου προς τα κάτω. Έχω πάρει ένα άλλο γλαστράκι και είναι μέσα στο μπάνιο και επίσης σε μια μεγάλη γλάστρα έχω βάλει πόθο, ο οποίος αναρριχάται προς τα πάνω. Είναι ένα φυτό που δεν χρειάζεται και αυτό σχεδόν καθόλου φροντίδα, λίγο νεράκι κάθε 10-15 μέρες και μπορεί να ζήσει και στο νερό. Με τον πόθο μπορείτε να κλαδέψετε τα κοτσάνια του, τα κλαριά του, να τα βάλετε μέσα σε ένα πολύ ωραίο δοχείο με νερό και θα δείτε το φυτό να αναπτύσσεται, λες και είναι μέσα σε χώμα. Και μετά από αυτόν τον πόθο, να σας πω και εγώ τον δικό μου πόθο, κάντε subscribe, κάντε like και χτυπήστε και το κουδουνάκι. Και κάθε φορά που θα ανεβάζω βίντεο θα βλέπετε πρώτοι αυτά που έχω να σας πω. Και ξέρετε και τι άλλο θέλω πάρα πολύ. Είναι μεγάλη μου χαρά να διαβάζω τα σχόλιά σας. Οπότε κάτω στα comments γράψτε μου για άλλα φυτά που σε εσάς μπορεί να έχουν πιάσει και να μην θέλουν πολύ φροντίδα. Γράψτε μου για θέματα που θέλετε να δείτε, τα προβλήματα του σπιτιού σας που θέλετε να λύσουμε. Γενικότερα, γράψτε. Σας είπα ότι ο πόθος είναι ένα φυτό που πάει και έρχεται από τη μόδα, αλλά είναι πάντα εδώ. Και γι' αυτό λοιπόν τώρα ακολουθούν και άλλα φυτά blast from the past. Τα είχε η μαμά μας, τα είχε η γιαγιά μας και τώρα είναι και πάλι τρελά στη μόδα με μεγάλο comeback και είναι η σειρά μας. Μονστέρα. Η Monstera deliciosa είναι και deliciosa, νοστιμότατη, μην τη φάτε, νοστιμότατη στην όψη, αλλά προσαρμόζεται κιόλας σε ένα ευρύ φάσμα ηλιοφάνειας, από ένα ημισκιερό μέρος μέχρι σημεία με πλούσιο έμεσο φως. Δεν θα τη δείτε ποτέ χαρούμενη σε ένα πολύ σκοτεινό δωμάτιο ή εάν τη βλέπει απευθείας ο ήλιος. Η Μονστέρα είναι εντελώς σίγουρα φυτό για τεμπέληδες, όπως και όλα τα υπόλοιπα. Ποτίστε την μια φορά στις 10 με 15 μέρες και πάλι προσοχή στο πόσο νερό. Το λέω και το ξαναλέω γιατί την έχω πατήσει πάρα πολλές φορές. Καλύτερα λιγότερο παρά περισσότερο. Και πάμε τώρα στους αγαπημένους μου και παρεξηγημένους κάκτους. Πρώτα απ' όλα, κάτι προληπτικοί μου είπανε ότι η κάκτη είναι λέει γρουσουζιά στο σπίτι. Δεν θέλω να ακούω τέτοια. Πρώτα απ' όλα δεν είμαι προληπτικός, αλλά μετά από την άλλη δεν υπάρχει φυτό, δεν υπάρχει ζωή που να είναι γρουσούζικο. Τύχη και καλή ενέργεια μπορεί να φέρουν τα φυτά. Γρουσουζιά δεν μπορεί. Η κάκτη λοιπόν είναι η αγαπημένη μας ομάδα φυτών που εμφανίζουν τεράστια αντοχή στην έλλειψη νερού. Δεν θα μπορούσε να ταιριάζει κάτι περισσότερο σε όλους εμάς που δεν έχουμε πολύ χρόνο. Πότε ποτίζετε τον κάκτο? Αναλόγως. Όταν το θυμηθείτε, όταν αλλάξει το φεγγάρι, όταν αλλάξει το έτος. Είχα ένα κακτάκι πάνω σε ένα ράφι, μέσα σε ένα ωραίο μικρό γυάλινο βάζο και μια φορά πρέπει να ξέχασα να το ποτίσω 2 μήνες, 3 μήνες. Λίγο σαφράκιασε, λίγο μάζεψε, τίποτα δεν είχε πάθει. Με το που του ρίξα λίγο νεράκι και ξανά προς τη δόξα τράβηξε. Κάκτη λοιπόν αγαπημένοι, πολύ όμορφα φυτά και για εξωτερικό και για εσωτερικό χώρο και για το μπάνιο. Όπου μπει ένας κάκτος, κατευθείαν ο χώρος αποκτά άποψη. Και τώρα στα αγαπημένα μου. Φυσικά μιλάω για τα παχύφυτα. Σας μιλάω ειλικρινά, πρέπει να έχω στο σπίτι τουλάχιστον 20 παραπάνω. Καμιά 30 διαφορετικά είδη από παχύφυτα. Είναι πάρα πολύ όμορφα, υπάρχουν εκατοντάδες ποικιλίες και αν καταφέρετε και τα ξεράνετε, τότε αφήστε το καλύτερα. Γιατί τα παχύφυτα έχουν μόνο ένα κανόνα. Δεν θέλουν νερό. Όπως τα ακούσετε.
Τα παχύφυτα, όπως και οι κάκτοι, θα σε πω ποιο είναι το κόλπο για να τα ποτίζετε. Χρειάζεται πρώτα να ξεραθεί εντελώς το χώμα και μετά να ρίξετε νερό. Γιατί τα παχύφυτα και οι κάκτοι, που ουσιαστικά είναι η ίδια οικογένεια, ζουν στην έρημο. Στην έρημο τι συμβαίνει? Αραιά και που, πάρα πολύ σπάνια, πέφτει μία δυνατή βροχή. Έτσι ακριβώς θέλω να ποτίζετε και τα παχύφυτα και τους κάκτους σας. Μία φορά πολύ νερό και μετά τίποτα μέχρι να ξεραθεί εντελώς το χώμα. Και μετά αυτού και από την αρχή. Εντάξει, πιο εύκολο δεν γίνεται. Τα παχύφυτα είναι εξαιρετικά και για μέσα και για έξω από το σπίτι. Και περνάμε στον πρωταθλητή των εύκολων φυτών. Η ζάμια ή αλλιώς ζαμιόκουλκα. Η ζάμια έχει χρησιμοποιηθεί από τους μεγαλύτερους designers σε όλο τον κόσμο. Την έχουμε δει παντού. Είναι ένα πολύ όμορφο φυτό, πολύ στιλάτο φυτό και πάνω απ' όλα οι χαμηλές απαιτήσεις φροντίδας του το καθιστούν μια εξαιρετική επιλογή για όσους δεν έχουν σωστό προγραμματισμό στη φροντίδα των φυτών. Μπορεί να ζήσει και σε συνθήκες μέτριου φωτισμού ή ακόμα και σε περιοχές που έχει πολύ λίγο φως. Το φυτό αυτό είναι ιδιαίτερα ανθεκτικό στην ξηρασία και θέλει λίγο πότισμα, κρατηθείτε, θα χαρείτε τώρα, κάθε 20 με 30 ημέρες. Δηλαδή, για να σας το πω αλλιώς, και στο σκοτάδι αντέχει και σε εσάς που δεν θα το ποτίζετε αντέχει, είναι το τέλειο φυτό. Να το ξαναπώ, ζάμια. Για να φανταστείτε, στην είσοδο της πολυκατοικίας στο γραφείο μου, έχει ένα χώρο για αυτά. Έχουμε βάλει ό,τι φυτό μπορείτε να φανταστείτε, έτσι. Όλα δεν τα κατάφεραν. Είτε γιατί δεν τα ποτίζαμε, τα ξέχναγε ο κόσμος. Δεν έχει και φως, δεν είχε πιάσει κανένα φυτό. Ποιο φυτό έχει πιάσει και έχει θεριέψει και είναι πανέμορφο με τα μεγάλα πράσινα και γυαλιστερά του φύλλα? Η ζάμια. Συνεχίζουμε λοιπόν με τα πιο ανθεκτικά φυτά για όλους εσάς που δεν θέλετε να περνάτε πολύ χρόνο για να τα φροντίζετε, αλλά και που πάνω απ' όλα είναι πάρα πολύ όμορφα και θα κάνουν το σπίτι σας αμέσως να ξεχωρίζει. Πάμε λοιπόν. Αλόι. Χρησιμοποιήστε τα φύλλα της αλόης για να φτιάξετε μάσκες ομορφιάς ή μπορείτε να τα πιείτε ως ρόφημα για να καθαρίσετε τον οργανισμό σας και να βελτιώσετε την διαδικασία της πέψης. Η αλόη είναι ένα από τα πιο ευεργετικά και ανθεκτικά φυτά. Αντέχει μέσα και έξω από το σπίτι. Την ποτίζουμε μόνο όταν βλέπουμε ότι το χώμα της γλάστρας είναι τελείως στεγνό. Την αγαπάμε την αλόη γιατί είναι τόσο καλή μαζί μας, αλλά από μας ζητάει τόσα λίγα. Και περνάμε στην κοινή κράσουλα, η οποία δεν είναι καθόλου κοινή, είναι πάρα πολύ όμορφη. Η κράσουλα λοιπόν είναι ένα από τα πιο βολικά παχύφυτα για εξωτερικό χώρο. Σε κάποια σπίτια μπορεί να λειτουργήσει και εσωτερικά, αφού δεν χρειάζεται αρκετή φροντίδα. Είναι επίσης γνωστό και ως το τυχερό φυτό, αλλά ακόμα πιο σημαντικό είναι το φυτό της φιλίας. Και αυτό το κάνει ένα ιδανικό δώρο για να πείτε ευχαριστώ σε έναν αγαπημένο σας φίλο. Η κράσουλα δεν πρόκειται να μαραθεί, εκτός και αν την έχετε σε πολύ σκιά ή της δώσετε πάρα πολύ νερό. Είναι και αυτή πολύ ανθεκτική, γιατί είναι ένα είδος παχύφυτου, αλλά του κάνουμε ξεχωριστή μνήα, γιατί είναι πολύ ξεχωριστή και η ίδια και χρειάζεται πότισμα περίπου κάθε 20 με 30 μέρες. Δηλαδή, αράζετε εσείς και εκείνη μεγαλώνει. Το επόμενο φυτό σας το άφησα για τελευταίο και έχει ένα από τα πιο όμορφα άνθη σε όλο το βασίλειο των φυτών. Η επιστημονική ονομασία του είναι στρελίτσια ή στρελίτζια. Και με τέτοια εμφάνιση, τέτοιο άνθος, δεν είναι τυχαίο που ονομάζεται πουλί του παραδείσου. Με καταγωγή από την Νότιο Αφρική, η στρελίτσια χαρακτηρίζεται από πολύ αργή ανάπτυξη και μπορεί να φτάσει σε ύψος στα 2 μέτρα. Να ξέρετε ότι τα υπέροχα άνθη της εμφανίζονται από αργά το φθινόπωρο και ξεπροβάλλουν διαδοχικά μέχρι αργά την άνοιξη και κάποιες φορές μπορεί και το καλοκαίρι. Είναι φυτό εξωτερικού χώρου και αγαπάει πολύ τα σημεία που λούζονται από ήλιο. Όλα τα φυτά που μόλις είδαμε είναι πραγματικά πολύ εύκολα φυτά τα οποία δεν χρειάζονται φροντίδα από εσάς. Δεν υπάρχει πιο ωραίο πράγμα από το να φέρουμε τη φύση μέσα στο σπίτι και η φροντίδα που δίνουμε στα φυτά γυρνάει πάντα σε εμάς γιατί έχει πολλές ευεργετικές ιδιότητες που μας κάνουν καλό και ιδιαίτερα στην ψυχή μας. Εάν σας άρεσαν όλα αυτά που είπαμε σήμερα, τότε κάντε subscribe, like, πατήστε και το κουδουνάκι. Και τα έχουμε πει αυτά, κάθε εβδομάδα θα βλέπετε τα βίντεο μας πρώτοι και σας παρακαλώ πολύ, θέλω να διαβάζω τα σχόλιά σας. Αφήστε μου σχόλια για το σημερινό θέμα ή για όποιο άλλο θέμα εσείς θέλετε.
Αυτά λοιπόν από μένα και για σήμερα. Ελπίζω σε μερικές ημέρες, σε μερικές εβδομάδες κάποιο από αυτά τα πανέμορφα αυτά να είναι μέσα στο δικό σας σπίτι. Ραντεβού την επόμενη εβδομάδα. Και να θυμάστε, αγαπάτε τον εαυτό σας και αγαπάτε και το σπίτι σας. Και ό,τι δεν σας αρέσει, μαζί θα το αλλάξουμε.